είμαστε σε μια εξαιρετικά κρίσιμη πολιτικά συγκυρία. Ο ΣΥΡΙΖΑ είναι και θα παραμείνει κόμμα εξουσίας και όχι διαμαρτυρίας. Όχι συμπλήρωμα σε κυβερνήσεις της δεξιάς. Ο ΣΥΡΙΖΑ είναι ο βασικός εκφραστής της προοδευτικής παράταξης. Αυτό που απαιτείται είναι μια δημοκρατική παστρατιά ενάντια στη δεξιά. Και αυτό είναι το καθήκον μας ενώπιον των επόμενων εκλογών. Να απευθυνθούμε στους πολίτες με τη σιγουριά αλλά και με τη σεμνότητα που επιβάλλει η κατάσταση. Η Νέα Δημοκρατία και σε αυτές τις εκλογές πολιτεύεται με τον γνωστό της τρόπο. Ψέματα, λάσπη, από προσανατολισμό. Από τα ψέματα του κυρίου Σκέρτσου για τη δίθεν κοστολόγηση του προγράμματό μας από τον Γενικό Λογιστήριο του Κράτους, τη διαλογή ασθενών στο ΕΣΥ που προανήγγειλε ο κ. Πτωματικός, μέχρι την επικίνδυνη για τη χώρα μικροπολιτική για τη μουσουλμανική μειονότητα στη Ροδόπη. Είναι καθήκον μας να ανακτήσουμε την επαφή μας με την κοινωνία, να επικοινωνήσουμε τις θέσεις μας, το πρόγραμμά μας, να πείσουμε τους πολίτες για μια καθαρή πολιτική ψήφο υπέρ της προοδευτικής μας πολιτικής πρότασης για τη διακυβέρνηση του τόπου. Η Νέα Δημοκρατία θέλει πολλά μικρά και αδύναμα κόμματα απέναντί της και όχι ένα ισχυρό αντίπαλο που θα την κοιτάει στα μάτια. Επιδιώκεται παράλληλα και μια αναβίωση ενός βολικού, ελεγχόμενου συστημικού δικοματισμού. Γι' αυτό καλούμε όλους τους δημοκρατικούς πολίτες, παρά τις επιφυλάξεις διαφωνίες τους, να ενώσουν τις φωνές και τις δυνάμεις τους για να φέρουν μαζί με το ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία την ανατροπή. Το πρωί της 25ης του Ιούνιου όλες οι κάλπες θα είναι άδειες. Δεν είμαστε θεροβάμονες, αντιλαμβανόμαστε τη δυναμική από το αποτέλεσμα της 21 Μαΐου. Αλλά σε αυτόν τον αγώνα δεν πάμε για να χάσουμε, για να έχουμε απλά μια ισχυρή αντιπολίτευση. Σε αυτόν τον αγώνα πάμε για να αναμετρηθούμε με τη δεξιά, να διεκδικήσουμε κάθε ψήφο και κάθε πιθανότητα για να κερδίσουμε. Και θα πάμε σε αυτή τη μάχη με όπλο το πρόγραμμά μας, το οποίο πρέπει να το επικοινωνήσουμε, να το μάθει να το ακούσει καθαρά ο ελληνικός λαός. Στο σχεδιασμό αυτό και στο πλαίσιο της επίσκεψης Προέδρου του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία Αλέξη Τσίπρα στην Κρήτη, εντάσσεται και η ανοιχτή θεματική εκδήλωση που προγραμματίσαμε για αύριο Τρίτη στις 7.30 στο Πολιτιστικό Συνεδριακό Κέντρο Ηρακλείου με θέμα «Μικρομεσαία επιχειρηματικότητα και συνθήκες εργασίας στον τουρισμό» με ομιλητές τον πρόεδρο του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία Αλέξη Τσίπρα και τους συντρόφους Χάρη Μαμουλάκη, συντρόφισσα Κατερίνα Ξενογιανακοπούλου και την Κατερίνα Νοντοπούλου. Καλούμε όλους τους συμπολίτες μας να παραδεθούν στην ανοιχτή μας πολιτική εκδήλωση, να ακούσουν τις προγραμματικές μας θέσεις στο θεματικό άξονα τουρισμού, εργασία, μικρομεσαία επιχειρηματικότητα που ενδιαφέρει ιδιαίτερα την Κρήτη. Μόνη χαμένη μάχη είναι η μάχη που δεν δίνεται. Πάμε όλοι μαζί για να κερδίσουμε, να διεκδικήσουμε κάθε ψήφο, να πετύχουμε την ανατροπή των συσχετισμών. Αλλάζουμε, δυναμώνουμε και προχωράμε. Όπως ξέρετε, όπως είπε ο γραμματέας, η αυριανή επίσκεψη του Προέδρου αφορά όσον αφορά τον τουρισμό και την εργασία. Είναι γνωστό ότι με πάρα πολύ μεγάλο αγώνα των εργαζομένων στον τουρισμό κατάφεραν με πολλά ζόρια να κάνουν υποχρεωτική την συλλογική σύμβαση εργασίας στα ξενοδοχεία. Οι συνθήκες εργασίας στα ξενοδοχεία είναι γνωστές και δεν θέλω να πω τίποτα παραπάνω σε αυτό. Θα τα πει ο Πρόεδρος αύριο. Όσον αφορά τον τουρισμό γενικότερα, θα ήθελα να πω ότι μετά από την ανωδική πορεία του τουρισμού από το 2015 και μετά είχαμε την ανακοπή λόγω COVID. Δεν έχουμε επανέλθει ακόμα παρά τις γενικές και πώς το λέμε τις επιφημίες που ακούμε γύρω από τον τουρισμό. Δεν έχουμε επανέλθει ακόμα στο 2019 και υπάρχουν και πολλά εκτός από τα success stories, υπάρχουν και τα κακά stories. Στην Κρήτη το χειρότερο, το κακό story που δυστυχώς δεν το έχουμε δει, είναι η Σιτία. Θέλω να σας πω μονάχα αυτό και θα τελειώσω, ότι τα τελευταία 4 χρόνια στη Σιτία δεν έχει γίνει ούτε μία διεθνής πτήση. Μονάχα αυτό. Ευχαριστώ πολύ. Στον τουριστικό το κλάδο, ως γνωστό, απασχολούνται χιλιάδες άνθρωποι από κάθε γωνιά της Ελλάδος. Και παρότι αποτελεί τη βαριά βιομηχανία της χώρας, εν τέλει οι συνθήκες εργασίας μόνο ως απαράδεκτες μπορούν να χαρακτηριστούν. Καταστρατηγείται το 8ωρο και η πενθήμερη ή εξαήμερη εργασία, με ό,τι αυτό συνεπάγεται για την υγεία των εργαζομένων. Ο κόσμος του τουρισμού δουλεύει το μισό χρόνο. Ουσιαστικά μένει χωρίς εισόδημα τους υπόλοιπους μήνες, με την απάνθρωπη πολιτική του αποκλεισμού των εποχιακών εργαζόμενων στον τουρισμό από το επίδομα ανεργίας. Ο κλάδος διαφημίζεται ως βαριά βιομηχανία της χώρας. Και τελικά βλέπουμε συνθήκες γαλέρας για τους εργαζόμενους, οι οποίοι δουλεύουν 10, 12 και 14 ώρες καθημερινά, χωρίς να παίρνουν ρεπό. Ο τουρισμός παρουσιάζεται ως κλάδος μεγάλης ανάπτυξης, αλλά αυτό που αποδεικνύεται στην πράξη είναι ότι όλα χτίζονται στις πλάτες των εργαζομένων.
Με αυτά τα δεδομένα, πολλοί νέοι επέλεξαν να μην ασχοληθούν ξανά με τα τουριστικά επαγγέλματα, αναζητώντας κάτι καλύτερο για τη ζωή τους, με αποτέλεσμα να υπάρχουν τεράστιες ελλείψεις προσωπικού σε όλη τη χώρα. Η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ στις 26 του μήνα δημιουργεί νομοθετικό πλαίσιο προστασίας των εργαζομένων και του δικαιώματος στην εργασία που προβλέπει. Καταργεί όλες τις αντιεργατικές ρυθμίσεις της Νέας Δημοκρατίας. Επαναφέρουμε τη διαπραγμάτευση για τον κατώτατο μισθό στους εθνικούς κοινωνικούς εταίρους από το 2024, θέτοντας ως βάση διαπραγμάτευσης την ετήσια τιμαριθμική αναπροσαρμογή. Αποκαθιστούμε τις βασικές αρχές των συλλογικών διαπραγματεύσεων. Ανασυστήνουμε και ενισχύουμε την επιθεώρηση εργασίας. Επαναφέρουμε το βάσιμο λόγο απόλυσης. Καταργούμε την υπερεργασία. Μειώνουμε τα νόμιμα χρονικά όρια εργασίας. Αποκαθιστούμε το συνταγματικό δικαίωμα της μονομερούς προσφυγής στη διαιτησία. Καταργούμε την εικονική εργολαβία με θέσπιση σαφών όρων και προϋποθέσεων, ενώ εντάσσουμε όσους εργάζονται σε όποια σχέση και μορφή εργασίας σε ένα κλάδο στις συλλογικές συμβάσεις εργασίας. Αναγνωρίζουμε τους εργαζόμενους στις πλατφόρμες ως μισθωτούς. Ρυθμίζουμε την τηλεεργασία ως μισθωτή εργασία από απόσταση. Κατοχυρώνουμε και ενισχύουμε τη συλλογική αυτονομία, τη συνδικαλιστική λειτουργία και το δικαίωμα στην απεργία. Επίσης, στο πρόγραμμά μας φροντίζουμε να ενισχύσουμε το εισόδημα. Θωρακίζουμε την αγοραστική δύναμη. Θεσπίζουμε κατώτατο μισθό τα 880 ευρώ στον ιδιωτικό τομέα. Ξεπαγώνουμε τις τριετίες. Αυξάνουμε 10% τους μισθούς στο δημόσιο τομέα. Θεσπίζουμε μηχανισμό ετήσιας τιμαριθμικής αναπροσαρμογής σε ιδιωτικό και δημόσιο τομέα. Αυξάνουμε το αφορολόγητο σε 10.000 ευρώ. Στο ΣΥΡΙΖΑ δίνουμε τη μάχη πιο αποφασισμένη, πιο έμπειρη, πιο έτοιμη για να κρατήσουμε ζωντανή τη συνοχή της κοινωνίας απέναντι σε πολιτικές που θέλουν να τη συνθλίψουν. Για μια δίκαιη κοινωνία με ευημερία για όλους. Αυτό που ήθελα να πω είναι ότι το πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ για τη μικρομεσαία επιχειρηματικότητα δίνει απαντήσεις σε πάγια θέματα του κλάδου των μικρομεσαίων επιχειρήσεων και ξεκινάμε άμεσα τα βραχυπρόθεσμα με την κατάργηση του τέλους επιδεύματος, τη ρύθμιση των χρεών στις 100 δόσεις, τη θέσμιση αφαιρολόγητου στα 10.000 ευρώ, προστασία της επαγγελματικής στέγης, ενεργοποίηση της Αναπτυξιακής Τράπεζας και του Ταμείου Μικροπιστώσεων, χρηματοδοτικά και φορολογικά κίνητρα για την αύξηση της ανταγωνιστικότητας, δημιουργία ακατάσχετου λογαριασμού για τις πάγιες ανάγκες είτε στο δημόσιο είτε στο προσωπικό είτε στους προμηθευτές.